Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένα σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούρια εγγραφή στο κανάλι μου. Φτάσαμε αισίως τους 15.000 εγγεγραμμένους και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με κάθε like που κάνετε επίσης είναι πολύ σημαντικό, το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι όταν πατάτε like σε ένα βίντεο που σας αρέσει φυσικά, και δεν αναφέρομαι μόνο σε μένα, αναφέρομαι γενικά σε οτιδήποτε και αν είναι αυτό που εσείς παρακολουθείτε, να ξέρετε ότι πραγματικά βοηθάτε εκεί, γιατί το YouTube δουλεύει με αλγόριθμο, όσα περισσότερα like έχει προβάλλει όλο ένα και περισσότερο το βίντεο. Και φυσικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα υπέροχα σχόλιά σας. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και φυσικά και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποια που σε πρόδωσε, το έχει μετανιώσει πικρά. Και πολύ καλά έχει κάνει, έτσι. Για να δούμε, τι θα δούμε. Επιλέγετε κλειδάκια σήμερα γιατί πάμε να ξεκλειδώσουμε, κανονικότατα. Λοιπόν, πρώτο, μαύρο. Λευκό. Χρυσαφί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιος ή ποια είναι αυτή που σε πρόδωσε και το έχει μετανιώσει πικρά, και βέβαια να διευκρινίσω για μία ακόμη φορά ότι δεν το περιορίζουμε στα ερωτικά, παιδιά. Η ζωή μας ολόκληρη δεν είναι μόνο τα ερωτικά. Μπορεί κάποιος να τσακωθεί με κάποιον από την οικογένειά σας, με κάποιο φίλο, με κάποια φίλη, με κάποιο συνάδελφο. Όχι να έχετε τσακωθεί, να σας έχει προδώσει, εν πάση περιπτώσει, με όποιον τρόπο. Λοιπόν, για όλους σας είναι. Πω. Βασιλιάς κούπα, παιδιά, εδώ. Και τουλάχιστον κάποιες και κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί αγαπάτε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι το ανώτερο σημείο που μπορεί να φτάσει η αγάπη. Είναι αγάπη και αποδοχή μαζί, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές και θα συνεχίσω να το λέω, γιατί αγάπη χωρίς αποδοχή δεν είναι αγάπη, είναι αγάπη με όρους. Άρα δεν είναι αγάπη όντως. Τώρα, αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά κάνω γιατί, όπως επίσης το έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν είναι δυνατόν όσες και όσοι παρακολουθείτε το άνοιγμα αυτό, το βίντεο, να ανήκετε στο ζώδιο του Σκορπιού. Σίγουρα έχουμε έναν άνθρωπο που τα συναισθήματα του είναι πάρα πολύ όρημα, ξέρει πολύ καλά τι αισθάνεται και ξέρει πώς να τα διαχειρίζεται τα συναισθήματά του. Είναι πολύ σημαντικό γιατί οι βασιλιάδες πάντοτε είναι και σοφοί. Και βέβαια είπαμε αγάπη, ειρηνοποιός, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, ήρεμες ενέργειες. Αγάπη, τρυφερότητα, είναι ρομαντικός, είναι ευαίσθητος. Δεν έχει σημασία αν είστε κορίτσια ή αγόρια, έτσι. Το ίδιο ισχύει.
Το έχουμε πει και αυτό. Λοιπόν, πάμε. 6 κούπα. Πω. Μου φαίνεται πάλι, για άλλη μια φορά κάνω προσωπικό σε κάποιον ή σε κάποιαν από εσάς, γιατί αμέσως μετά το βασιλιά κούπα ανοίξαμε και την κάρτα της επανασύνδεσης. Και το μόνο σίγουρο είναι το εξής. Και ήλιος, παιδιά, νάτος και ο ήλιος ο λαμπρός. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο είναι ότι με αυτές τις αναδρομές είναι πάρα πολύ πιθανό να περιμένετε επιστροφές, έτσι. Δεν θα είναι καθόλου περίεργο. Δεν μας κάνει καθόλου εντύπωση. Και μάλιστα διπλή αναδρομή, Ερμής και Αφροδίτη, που στην αναδρομή του Ερμή φυσικά και πάρα πολλές φορές έχουν παρατηρηθεί επιστροφές. Φανταστείτε τώρα που έχουμε και την Αφροδίτη, που κατεξοχήν είναι ο τομέας της, ο ερωτικός, τι έχει να γίνει. Και είναι πολύ σημαντικό κάποιες φορές να έρχονται, να γίνονται αυτές οι επιστροφές, γιατί ξεκαθαρίζει και το τοπίο, ξέρετε. Λοιπόν, ακολουθεί ένας ήλιος λαμπρός, ο οποίος μπορεί να σημαίνει εδώ, στο σημείο που έχει εμφανιστεί, ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ένα φωτεινό σημείο στη ζωή σας, είναι σαν το κέντρο του κόσμου σας, όπως ακριβώς είναι και ο ήλιος το κέντρο του κόσμου μας γενικά. Για να δούμε ρε παιδιά, για να δούμε τι γίνεται εδώ, με τόση πολύ αγάπη που έχουμε, για να δούμε. Τρέχουσα, όπα ανάποδα, γιατί, πώς έγινε αυτό. Λοιπόν, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά επειδή έχω και τα δικά μου τα κολλήματα και δεν μου αρέσει να είναι οι καρτούλες μου αναποδογυρισμένες, λοιπόν, εντάξει, ήταν πολύ λίγες, ούτε ξέρω πώς έγινε. Εδώ έχουμε τον βασιλιά Σπαθί, παιδιά. Βασιλιά Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Υδροχόου, και πέρα βέβαια από αυτό, από τα αστρολογικά, έχουμε έναν άνθρωπο εδώ, μπορεί να είναι και ένστολος, οι φιγούρες τέρο μπορεί να μας δίνουν πρόσωπο ή κατάσταση, μπορεί λοιπόν να είναι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε εσείς ρωτήσει, να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, έτσι. Μπορεί να είναι ένστολος, μπορεί και να μην είναι. Σίγουρα πάντως είναι ένας άνθρωπος, ο οποίος βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος, θέλει να βάζει στόχους και να τους πετυχαίνει και κάνει τα πάντα προκειμένου να πετύχει τους στόχους του. Είναι ένας εξαιρετικός συζητητής, εξαιρετικός διπλωμάτης, αλλά και εξαιτίας των ενεργειών που έχουν τα σπαθιά, που είναι η λογική, ο λόγος, η επικοινωνία, είναι η αλήθεια, η εντιμότητα, η ηθική, η δικαιοσύνη. Μιλά λοιπόν και για ξεκαθαρίσματα η κάρτα. Για δύσκολες αποφάσεις επίσης. Και επειδή η συγκεκριμένη κάρτα τώρα αναφέρεται στην γενική ατμόσφαιρα και τις επιρροές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, ανάμεσα σε εσάς και σε αυτόν ή αυτήν που σας έχει πληγώσει, έχουμε εδώ μία αυστηρότητα, παιδιά, έχουμε πολύ αυστηρά όρια, έχουμε πειθαρχία πολύ. Και το πρόβλημα είναι εδώ βέβαια πάντα με αυτό το βασιλιά και γενικά με τα σπαθιά, ότι δεν είναι πως δεν έχει συναίσθημα, δεν το εκφράζει. Θεωρεί ότι δεν είναι σωστό να το εκφράσει. Για να δούμε. 10 σπαθί. Λοιπόν, η κάρτα αυτή μας απαντά στο εξής. Αναφέρεται στην προδοσία. Τι είδους προδοσία ήταν αυτή? Το 10 σπαθί λοιπόν, το οποίο είναι μία από τις αρκετά δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό συναισθηματικά, το τονίζω, συναισθηματικά, και είναι μία κάρτα συνυφασμένη με την προδοσία, με τα πισόπλατα μαχαιρώματα, με τα ψέματα, με την εξαπάτηση, με την απιστία, με τα πάντα όλα. Και φυσικά
Δεν ξέρω, μπορεί να έχει απιστήσει, μπορεί να σας έχει κοροϊδέψει. Πάντως, κάπως έτσι προσδιορίζεται το θέμα αυτό, στο συγκεκριμένο άνοιγμα. Επίσης, οι συνέπειες, μας δείχνει και τις συνέπειες, και οι συνέπειες είναι να έχετε πληγωθεί αφάνταστα, απεριόριστα. Γιατί η συγκεκριμένη κάρτα, το 10 σπαθί δηλαδή, είναι πραγματικά η κάρτα που απεικονίζεται στην κλασική ταρό με έναν άντρα που είναι πεσμένος κάτω και έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Άρα είναι πάρα πολύ ψηλά ο πόνος. Το θετικό εδώ είναι ότι έχουμε ένα δεκάρι. Το δεκάρι αυτό, τα δεκάρια μάλλον, δηλώνουν το κλείσιμο μιας κατάστασης, μιας υπόθεσης. Οπότε θεωρώ ότι αν μη τι άλλο τουλάχιστον θα συνέλθετε σιγά σιγά. Είστε δηλαδή πολύ κοντά. Πάμε να δούμε τα συναισθήματα του ανθρώπου αυτού προς εσάς. Εδώ δεν είναι ακριβώς συναίσθημα, βέβαια υπάρχει πολύ μεγάλη ένταση, γιατί έχουμε μπαστούνια. Και είναι το 8 μπαστούνι, μία κάρτα η οποία ονομάζεται και ταχύτητα και έχει συνδεθεί πάρα πολύ με τον κεραυνοβόλο έρωτα. Καλά, το πάθος το θεωρώ δεδομένο, παιδιά, σε κάθε περίπτωση. Τι σκέφτεται, 3 πεντάκτηνο. Σκέφτεται τα προβλήματα που υπάρχουν ανάμεσά σας, τις δυσκολίες, πόσα εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας και πόσο πολύ δυσκολεύεται να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση, γιατί από τη στιγμή που αυτή την κάρτα την ανοίξαμε για αυτόν ή αυτήν που σας έχει προδώσει, προφανώς πρέπει η πολλή δουλειά να γίνει από τη δική τους την πλευρά. Πάμε να δούμε το δικό σας το κομμάτι, πώς είστε εσείς, σε μια περίεργη φάση με το 4 κούπα εδώ, το οποίο είναι μια κάρτα που μπορεί να δηλώνει ότι με έναν τρόπο προσπαθείτε, σαν να προσπαθείτε έτσι να μειώσετε την ένταση της κατάστασης. Δηλαδή, επειδή ακριβώς έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, έχετε πονέσει πάρα πολύ, πιθανότατα έχετε και έναν κύκλο, έναν περίγυρο και μπορεί να μην θέλετε να το καταλάβουν αυτό που αισθάνεστε. Τουλάχιστον όχι στην έκταση που εσείς το νιώθετε. Και βέβαια κάποιες φορές σας ξεφεύγει κάπως αυτή η εσωτερική πειθαρχία και μπορεί να θυμώνετε με όλους και με όλα. Καθώς επίσης μπορεί να αναφέρεται η κάρτα στο ότι είστε γενικότερα απαθείς. Σαν να έχετε χάσει τη χαρά της ζωής. Σαν να έχετε χάσει τη χαρά σας. Και όλα να σας φαίνονται αδιάφορα. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Ποια είναι η δυναμική της σχέσης σας, παιδιά, και έχουμε τον αρχιερέα. Άρα εδώ καταλαβαίνω ότι ένας από τους δυο σας είναι σε γάμο. Και βέβαια είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. 5 πεντάκτηνο έρχεται να επιβεβαιώσει αυτό, γιατί το 5 πεντάκτηνο είναι η κάρτα η οποία στα ερωτικά αναφέρεται είτε στην απόρριψη, είτε στην μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οτιδήποτε σχέση. Οπότε καταλαβαίνω ότι υπάρχει ένας πολύ μεγάλος εγκλωβισμός και δεν έχουμε αποτέλεσμα, παιδιά. Δεν έχουμε αποτέλεσμα. Θεωρώ σε κάθε περίπτωση ότι έχει συνειδητοποιήσει πάρα πολύ καλά τι έχει γίνει. Το πάθος δεν έχει σβήσει. Είναι εκεί. Όπως εκεί είναι και ο γάμος αν υπάρχει. Ή οτιδήποτε άλλο κάνει μία αποδεκτή αυτή τη σχέση. Μπορεί να είναι πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας. Μπορεί να είναι διαφορά εθνικότητας, απόσταση, πολιτισμικές διαφορές, τα πάντα, οτιδήποτε.
εμπόδια ανάμεσά σας. Που φαίνεται, τουλάχιστον στην παρούσα φάση, ότι είναι ανυπέρβλητα. Και από την άλλη θεωρώ ότι εδώ, με αυτό το 10 σπαθί και σύμφωνα και με την εξέλιξη του ανοίγματος, δεν πονάτε μόνο εσείς, δεν έχετε πληγωθεί μόνο εσείς. Υποφέρει και η άλλη πλευρά. Και σας ποθεί απεριόριστα. Αλλά, οκ, τι να κάνουμε. Δυστυχώς, όπως σας είπα, δεν μπορεί να έχει μετανιώσει, μπορεί να κάνει δεύτερες σκέψεις, έτσι, διάφορα περνάνε μέσα από το μυαλό του ή από το μυαλό της, αλλά δεν είναι σε φάση να προχωρήσει σε κάτι άλλο, να κάνει μία πράξη. Μπορεί να ετοιμάζεται βέβαια, δεν το ξέρουμε και ούτε το αποκλείουμε, γιατί ο βασιλιάς σπαθί, όπως σας είπα, κάποιες φορές σημαίνει το καταστρώνω, ένα πολύ δύσκολο σχέδιο που αφορά μια πολύ δύσκολη απόφαση που έχω να πάρω. Οπότε μπορεί ακόμα να είναι έτσι, να κινείται. Δεν έχει οριστικοποιηθεί. Αυτά για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτή που σε πρόδωσε και το έχει μετανιώσει πικρά. Και επίσης να σας πω αυτό που είπα και στο πρώτο άνοιγμα, ότι δεν το περιορίζουμε στα ερωτικά, έτσι. Δεν μας πικραίνουν, δεν μας προδίδουν μάλλον μόνο οι σχέσεις μας, οι ερωτικές. Η προδοσία μπορεί να έρθει από παντού. Πέντε κούπα, μάλιστα. Με δύσκολη καρτούλα ξεκινάμε εδώ για εσάς. Συναισθηματικά δύσκολη καρτούλα. Γιατί είναι η κάρτα που λέει το εξής. Αναφέρεται σε μία απώλεια. Συναισθηματική απώλεια, γιατί έχουμε κούπες. Και επίσης αναφέρεται περισσότερο από το χωρισμό κλπ. Στην μη αποδοχή αυτού του γεγονότος. Και στην ανακύκλωση ό,τι έχει συμβεί. Τι έχει συμβεί και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Που αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι και τόσο σωστό για εσάς πάντα μιλάμε. Γιατί αν μπορεί μία κατάσταση να διορθωθεί, έχει καλώς. Και το επιθυμούμε να τη διορθώσουμε, ωραία, μια χαρά τη διορθώνουμε και όλα είναι καλά και ωραία. Εάν όμως δεν μπορούμε να τη διορθώσουμε, τότε πραγματικά δεν ωφελεί να στεκόμαστε εκεί και να μην προχωράμε παρακάτω, γιατί με μία έννοια αυτή η κάρτα είναι και η ροή της ζωής. Συνεχίζω και πάω παρακάτω. Χωρίς το πάνω δεν υπάρχει το κάτω. Χωρίς το κάτω δεν υπάρχει το πάνω, έτσι. Λοιπόν, εδώ, 7 πεντάκτηνο. Είναι μια κάρτα που μπορεί για κάποιους από εσάς να δηλώνει ότι κάνετε υπομονή. Κάνετε υπομονή και περιμένετε. Τώρα, αναφορικά με τα ερωτικά πάντως, να ξέρετε ότι βάζει πολύ σημαντικά, θέτει σημαντικά ερωτήματα η κάρτα και λέει τα εξής. Ότι πώς είναι αυτή η σχέση, αν μπορείς να τη δεις απ' έξω. Τι ακριβώς γίνεται. Συναντηθήκατε σωστή στιγμή με τον συγκεκριμένο άνθρωπο ή έρχεστε και οι δύο με ένα παρελθόν το οποίο δεν σας επιτρέπει να είστε μαζί. Αυτή η σχέση ήταν έτσι όπως τη θέλατε. Και αναφέρομαι στο παρελθόν γιατί έχουμε εδώ μία κάρτα χωρισμού. Ήταν λοιπόν όπως τη θέλατε.
είχατε αρκετή συναισθηματική κάλυψη, ήσασταν και οι δύο συντονισμένοι στο ίδιο μήκος κύματος ή μήπως άλλα θέλατε εσείς, άλλα η άλλη πλευρά. Και 9 σπαθί, εδώ έχουμε τις ατέλειωτες σκέψεις αφενός και αφετέρου μπορεί να έχουν γίνει, παιδιά, και κάποια κουτσομπολιά, να έχουν ανακατευτεί κάποια λόγια, τα οποία δεν είναι και καλά και ντε επίτηδες, δεν έχουν γίνει όλα τουλάχιστον επίτηδες. Κάποια δεν είχαν αυτή την πρόθεση. Πάντως και λόγια έχουν ανακατευτεί και εντάξει, και μια περίεργη έτσι φάση έχουμε. Για να περάσουμε, να δούμε τι γίνεται αν έχουμε έτσι πιο συγκεκριμένα. 3 κούπα, μάλιστα. Τι υπέροχο, τι υπέροχο μανιτάρι είναι αυτό. Καταπληκτικό, 3 κούπα. Το 3 κούπα δεν μας δίνει έτσι κάποιες συγκεκριμένες πληροφορίες αναφορικά με κάποιον άνθρωπο, βέβαια. Η αλήθεια είναι. Μας δίνει όμως ένα πλαίσιο. Τα τριάρια μπορεί να υποδηλώνουν και υποδηλώνουν στη συντριπτική πλειοψηφία το τρίτο πρόσωπο, που μπορεί να είστε εσείς είτε να είναι η άλλη πλευρά. Είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη κάρτα, βέβαια, είναι πολύ χαρούμενη γιατί έχει αγάπη για τη ζωή, έχει θετική ενέργεια, όλα είναι ωραία και καλά, είναι αγαπώ τη ζωή, απολαμβάνω τη ζωή. Μπορεί εδώ βέβαια να μας δηλώνει, πέραν της ύπαρξης ή μη τρίτου προσώπου, μπορεί να μας δηλώνει ότι πέρναγε πάρα πολύ καλά μαζί σας αυτός ο άνθρωπος και ότι υπάρχει και ακόμα δηλαδή συναισθηματικό δέσιμο μεταξύ σας. Από την άλλη βέβαια μου πετάει έναν άσο σπαθί εδώ, που δεν μας αφήνει και πολλά περιθώρια ο άσος σπαθί για ξεκαθαρίσματα και ότι προσπαθεί να βάλει τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα, το οποίο δεν πιστεύω ότι το καταφέρνει και πάρα πολύ καλά, έχοντας εδώ την κρίση βέβαια. Εδώ ακριβώς είναι η κάρτα η οποία μας απαντά στο σημερινό μας θέμα. Ότι έχει μετανιώσει. Γιατί? Γιατί είναι μια πολύ καρμική κάρτα η συγκεκριμένη και αναφέρεται στην ευκαιρία που έχει κάποιος να διορθώσει λάθη του παρελθόντος, είτε απέναντι στον εαυτό του, είτε απέναντι σε έναν άλλον άνθρωπο. Και γι' αυτό σας λέω ότι εδώ θεωρώ ότι δηλώνεται η μετάνοια, ότι έχει μετανιώσει πραγματικά, και θεωρώ επίσης ότι πολύ θα ήθελε να σας ζητήσει και ένα μεγάλο συγγνώμη. Και μια δεύτερη ευκαιρία, γιατί όχι, θα το δούμε όμως αυτό στην εξέλιξη, γιατί είναι η κάρτα έτσι της αναγέννησης, της μεταμόρφωσης, της Ανάστασης. Πύργος, πω. Δεν θα το κάνει, παιδιά. δεν θα το κάνει, όχι. Δεν θα το κάνει με τον πύργο εδώ. Γιατί βλέπω ότι είναι εκεί, είναι στο χωρισμό, δηλαδή τον έχει μπροστά του το χωρισμό ή μπροστά της. Φυσικά και βασανίζεται από όλο αυτό, έτσι, δηλαδή δεν είναι και οι καλύτερες κάρτες, ότι μια χαρά είναι γιούχου και δεν τρέχει τίποτα. Βασανίζεται, σκέφτεται, ξανασκέφτεται, τη μία το παίρνει με το συναίσθημα, την άλλη το παίρνει με τη λογική. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι ότι όντως υπάρχει μια συνειδητοποίηση αναφορικά με την προδοσία προς το πρόσωπό σας και αυτό είναι το σημαντικό. Και για να δούμε παρακάτω, άσος μπαστούνι, πω. Παιδιά, είδαμε και το πάθος εδώ τώρα, στο μέγιστο βαθμό. Πολύ πάθος.
πάρα πολύ πάθος. Λοιπόν, για να δούμε τώρα και λίγο διαφορετικά τις καρτούλες μας. Εδώ λοιπόν έχουμε το 3 κούπα, το οποίο μας δηλώνει την κατάσταση γενικά που μπορεί να υπάρχει, την ενέργεια που υπάρχει ανάμεσά σας. Και θεωρώ ότι από τη μία έτσι νοσταλγεί ότι όταν ήσασταν μαζί περνούσε πάρα πολύ ωραία. Και από την άλλη έρχεται μπροστά το τρίτο πρόσωπο, από όπου και αν προέρχεται, από όποια πλευρά και αν είναι το τρίτο πρόσωπο. Η δεύτερη καρτούλα αναφέρεται στη φύση της προδοσίας και τις συνέπειες. Εδώ έχουμε έναν άσο σπαθί. Η φύση λοιπόν της προδοσίας έχει να κάνει με την ψυχρότητα της απόφασης. Δηλαδή, όταν κάποιος απειλείται ή φοβάται, παγώνει το συναίσθημά του. Βάζει μπροστά τη λογική και παίρνει τις αποφάσεις του. Και αυτές οι αποφάσεις στην πλειοψηφία τους είναι πολύ σκληρές. Γιατί τα σπαθιά δεν γνωρίζουν συναίσθημα. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε μία κάρτα που σας προκάλεσε πολλά αρνητικά συναισθήματα και σας στεναχώρησε πάρα πολύ. Σαν έτσι να φάγατε ένα σπαθί. Εδώ μένω στην ίδια ερμηνεία, δεν αλλάζω τίποτα για την κρίση, αλίμονο. Μεγάλη αρκάνα είναι ούτως ή άλλως η κάρτα και θεωρώ ότι βασανίζεται με τις σκέψεις αυτές. Το έχει καταλάβει το λάθος του ή το λάθος της. Έχουν συνειδητοποιήσει ότι ναι, όντως προδοσία είναι όλο αυτό που η συμπεριφορά τους απέναντί σας. Όμως ο χωρισμός καλά κρατεί ακόμα, περίεργο, γιατί αμέσως μετά εμφανίστηκε ο άσος μπαστούνι. Λοιπόν, εδώ με τον πύργο είναι στις σκέψεις, έτσι. Τι σκέφτεται για την πράξη του. Ότι ήταν ένα γεγονός το οποίο γκρέμισε τον κόσμο σας. Θα το πω έτσι επιγραμματικά. Τώρα, πώς σας επηρέασε, εδώ δεν τη βρίσκω έτσι και τόσο πολύ να μας απαντά αυτή η κάρτα. Θεωρώ ότι αναφέρεται έτσι, ότι έχουμε μείνει ακόμα εκεί στον άλλον άνθρωπο και ότι έχει ένα πολύ έντονο πάθος προς εσάς. Μάλιστα, 6 σπαθί. Παιδιά, πολύ σας σκέφτεται, πολύ το έχει μετανιώσει, αλλά δυστυχώς δεν θα κάνει τίποτα. Μάλιστα, οκ. Γιατί? Έχουμε το 6 σπαθί που είναι μια εξαιρετική κάρτα, είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε στην ταρό και μας λέει ότι επιθυμεί σίγουρα την αποκατάσταση της σχέσης και δεν το εννοώ κυριολεκτικά με την ερμηνεία της επανασύνδεσης. Αλλά αν μη τι άλλο μια πολιτισμένη σχέση, χωρίς να αποκλείω καθόλου με την κρίση και με τον άσο μπαστούνι και με το 6 σπαθί την πρόθεση να είστε και πάλι μαζί. Αλλά πραγματικά εδώ έχουμε το απόλυτο πάγωμα όμως με το 4 πεντάκτηνο. Γιατί τα τεσσάρια είναι αμετακίνητα, είναι πάρα πολύ σταθερά. Στην ταρό και γενικά το 4 είναι ένας σταθερός αριθμός, οπότε δεν έχουμε να μετακινηθούμε δεξιά-αριστερά. Συν επίσης ότι τα πεντάκτηνα είναι κάρτες πολύ πολύ αργών εξελίξεων. Άρα εδώ έχουμε 2 τεινά, γιατί αυτή είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας.
Από τη μία να ξέρετε ότι σας θεωρεί ότι είστε κτήμα του ή κτήμα της, και από την άλλη ότι θα παραμείνει στην οικία κατάσταση, εκεί που είναι. Δεν θα κάνει απολύτως καμία κίνηση. Το σημαντικό βέβαια είναι ότι έχουμε απάντηση στο σημερινό μας ερώτημα. Το ξέρω, είμαι σίγουρη ότι προφανώς θα περιμένατε και μία εξέλιξη και πράξεις, αλλά αυτή τη στιγμή τουλάχιστον δεν υπάρχει κάτι τέτοιο στον ορίζοντα. Αγαπημένες και αγαπημένοι. Αυτά και για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτή που σε πρόδωσε και το έχει μετανιώσει πικρά. Για να δούμε. Μάλιστα, σε έχω βάλει. Όχι, αυτή μόνο. Πώς έγινε αυτό. Τέλος πάντων, λοιπόν, παιδιά, εδώ κάρτα βάσης ο μάγος. Έχετε μια πάρα πολύ ωραία κάρτα. Μια καταπληκτική κάρτα. Είναι μεγάλη αρκάνα και είναι η κάρτα η οποία σας λέει ότι έχετε απεριόριστες ικανότητες, δυνατότητες. Είστε τόσο πολύ, έχετε τόσες πολλές ικανότητες που πραγματικά δεν μπορείτε να τις διανοηθείτε. Και η κάρτα σας καλεί να το αναγνωρίσετε αυτό στον εαυτό σας. Βασίλισσα Μπαστούνη, μάλιστα, δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι εσείς κάτι έχετε να πετύχετε, κάτι πολύ σημαντικό στα επαγγελματικά σας. Εδώ μέχρι ώρας, θα δούμε παρακάτω. Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Πολύ δυναμική κάρτα, πολύ θετική για τα επαγγελματικά, αλλάζει η ροή της ενέργειας, έρχεται μία ταχύτητα, πραγματική ταχύτητα, αυξάνονται τα πάντα, πηγαίνουν πολύ πιο γρήγορα, δηλαδή οι ρυθμοί ανεβαίνουν και φυσικά είναι μία εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Για τα αισθηματικά έχουμε κυρίως το πάθος. Το πάθος και την ανεξαρτησία βέβαια ενός ανθρώπου ο οποίος δεν φυλακίζεται ποτέ, είτε άντρας είτε γυναίκα, δεν φυλακίζεται σε μία σχέση. Και δεν το λέω με την έννοια ότι κάνει και άλλες σχέσεις δεξιά και αριστερά, όχι. Απλώς θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Αν τους το στερήσεις, τέλος. Μάλιστα, να, η αγαπημένη μου καρτούλα από τη συγκεκριμένη ταρό, μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί πραγματικά έχει μια υπέροχη απεικόνηση. Είναι το 2 κούπα και έχουμε μια καταπληκτική κάρτα, δεν το συζητώ. Καλά, 3 στα 3 καταπληκτικές είναι οι κάρτες σας. 2 κούπα λοιπόν είναι η κάρτα που μπορεί να αναφέρεται σε επανασύνδεση κάποιες φορές. Μπορεί να επιθυμείτε εσείς επανασύνδεση. Σίγουρα αναφέρεται σε ένα ιδανικό ζευγάρι. Στο άλλο σας ολόκληρο και όχι στο άλλο σας μισό, γιατί 2 μισά δεν κάνουν ποτέ ένα ολόκληρο. Λοιπόν, τώρα είναι η σχέση αμοιβαίας αγάπης, αποδοχής, στήριξης, με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, ισορροπία, ηρεμία, έτσι, μια γαλήνη φέρνει αυτή η κάρτα. Δηλώνει τέτοιου είδους σχέσεις, οι οποίες είναι καταπληκτικές. Είναι οι απόλυτες σχέσεις εδώ, έτσι. Τώρα θα το δούμε, γιατί αυτό εδώ μπορεί να είναι δική σας η ενέργεια. Θα το δούμε στην εξέλιξή του, λοιπόν, και η πρώτη κάρτα που την είδαμε κιόλας, εδώ είναι μια καταπληκτική κάρτα, είναι το 15άκτηνο, το οποίο όμως αναφέρεται σε πάρα πολύ καλά οικονομικά,
περιουσιακά και οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό το κομμάτι, και επίσης στην οικογένεια με τον παραδοσιακό όμως όρο. Δηλαδή είναι η παραδοσιακή οικογένεια. Άρα αναφέρεται προφανώς στο ότι ο άλλος άνθρωπος, αυτός που έχει μετανιώσει ή αυτή που έχει μετανιώσει, έχει οικογένεια ή έχει σχέση εξάρτησης από την πατρική του ή της οικογένεια. 7 μπαστούνι. Ναι, εδώ δηλώνεται η φύση της σχέσης. Αν δεν υπάρχει ανάμεσά σας μία έτσι διαφορά, τσακωμός κλπ, σαν να τον έχετε ή την έχετε καλέσει σε απολογία, τότε είναι μία σχέση μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτή. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, η οποία έτσι πραγματικά είναι εδώ πολύ δυνατή. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού και εδώ η τρέχουσα κατάσταση αναφέρεται σίγουρα σε κάποια οικογένεια, παιδιά. Αυτή είναι η ενέργεια που επικρατεί, να ξέρετε. Εδώ η πράξη αυτή της προδοσίας αναφέρεται πιθανότατα σε μία, όπως σας το είπα κιόλας, σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή ή οτιδήποτε άλλο. Εδώ, λοιπόν, με την κάρτα του θανάτου δεν έχω προς το παρόν διευκρίνηση, γιατί μπορεί να έχει εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες. Δηλαδή, από τη μία μπορεί να σημαίνει ότι δεν έχει συναισθήματα για σας, ότι όλα τελειώσαν, και από την άλλη μπορεί να δηλώνει ότι επιθυμεί η σχέση σας να αναγεννηθεί από τις τάχτες της. Εάν μέχρι να τελειώσουμε το άνοιγμα δεν υπάρχει διευκρίνηση πάνω σε αυτό το κομμάτι, θα ανοίξω διευκρινιστική κάρτα. Πάμε να δούμε τις σκέψεις. 6 πεντάκτηνο. Ότι είναι μια σχέση, ήταν, είναι και θα είναι μια μη ισορροπημένη σχέση. Αυτό από μόνο του δηλώνει μετάνοια, βέβαια, έτσι, δηλαδή η συνειδητοποίηση ενός ανθρώπου ότι δεν είναι σε θέση να σας προσφέρει αυτά που σας αξίζουν, σίγουρα δηλώνει εμέσως έστω, πλην σαφώς όμως, ότι έχει μετανιώσει. Τι σκέφτεται? Όχι, αυτό εδώ ήταν οι σκέψεις. Ποια είναι η επίδραση σε εσάς? Πώς έχει επιδράσει όλη αυτή η προδοσία? Πώς νιώθετε? Θεωρώ ότι με το βασιλιά μπαστούνι, σε όσες και σε όσους ανταποκρίνεται αυτή η κάρτα, πέρα από τα ζώδια που έχουμε το ζώδιο του Λέοντα εδώ, δείχνει μία βαθιά ωριμότητα. Δείχνει ότι ναι μεν μπορεί να επηρεαστήκατε πάρα πολύ, να νιώσατε προδοσία, πόνο, έτσι όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Από την άλλη όμως, κρατήσατε την ψυχραιμία σας, την αξιοπρέπειά σας, τα πάντα όλα σας. Η δυναμική της σχέσης, η δυναμική της σχέσης είναι το 8 σπαθί. Το 8 σπαθί είναι η κάρτα φυλακή, παιδιά. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτή η έτσι πιο έντονη ενέργεια που υπήρχε ανάμεσά σας έχει να κάνει με τον εγκλωβισμό του άλλου ανθρώπου, γιατί στη δική του ή στη δική της πλευρά εμφανίζεται αυτή η κάρτα, είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια κατάσταση από την οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν. Τουλάχιστον αυτό πιστεύουν. Τώρα δεν έχει κανένα νόημα να αναλύσω ακριβώς τι και λοιπά, αφού δεν τους έχουμε μαζί. Πάντως αυτή είναι η ενέργεια, ότι κάπου είναι σε γάμο ή υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, δεν μπορούν να ξεφύγουν από αυτή την κατάσταση. Και πάμε να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα. Μάλιστα,
ο διάβολος. Είναι από τις ελάχιστες φορές, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρού, είναι από τις ελάχιστες φορές πραγματικά, στα χιλιάδες, κυριολεκτικά χιλιάδες ανοίγματα που έχω κάνει, να εμφανιστούν αυτές οι κάρτες δίπλα-δίπλα, γιατί συνδέονται κιόλας, γι' αυτό το λέω. Εδώ είναι ο εγκλωβισμός σε ακόμη ανώτερη, σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα, έτσι. Μικρή αρκάνα, μεγάλη αρκάνα. Άρα ο άνθρωπος αυτός είναι εκεί εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη, δεν δίνουν καμία, δηλαδή πιστεύουν ότι αυτή είναι η μοίρα τους και πρέπει να σκύψουν το κεφάλι και να την αποδεχτούν. Σίγουρα έχουν θυμό μέσα τους, πολύ έντονο θυμό σε κάθε περίπτωση και αρνητικά συναισθήματα. Αλλά δεν κουνάνε και το δαχτυλάκι τους. Για να δούμε μια καρτούλα διευκρινιστική και για την κάρτα του θανάτου. Τι θέλει να μας πει, αν και εντάξει. Λίγος πολύ δεν μου έχει αφήσει και πολλές απορίες εδώ που τα λέμε. Το άνοιγμα, τα εμπόδια είναι, μάλιστα, Βασίλισσα Σπαθή, όχι. Παιδιά, για στο τέλος αναφέρεται και αυτή, στα ξεκαθαρίσματα αναφέρεται, έχουμε και το ζώδιο του ζυγού εδώ, οκ. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Τα εμπόδια ανάμεσά σας είναι ανυπέρβλητα, δεν ξέρω αν το ξέρατε από την αρχή ή αν το ανακαλύψατε στην πορεία. Καταλαβαίνει ο άνθρωπος αυτός ότι δεν μπορείτε να είστε πλέον μαζί. Παρόλα αυτά έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν ήταν δίκαιο για εσάς όλο αυτό, ότι πραγματικά σας πρόδωσε και εσείς έτσι αντιδράσατε με πολύ μεγάλη αξιοπρέπεια. Όμως είναι απόλυτα εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια κατάσταση που πιστεύουν ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτε απολύτως να ξεφύγουν από εκεί, άρα δεν έχετε να περιμένετε και τίποτα από αυτόν τον άνθρωπο, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.